Η δική μου εισήγηση αφορά τα γεγονότα στη Βυθινία το καλοκαίρι του 1921 και τον σημαντικό ρόλο του δημοσιογράφου Κωνσταντίνου Φαλτάιτς. Μια από τις πηγές μέσω των οποίων παρακολουθούμε τις εξελίξεις στο μικρασιατικό μέτωπο είναι οι πολεμικές ανταποκρίσεις. Ο γνωστότερος ίσως ανταποκριτής υπήρξε ο συγγραφέας Ernest Hemingway, εκ μέρους της εφημερίδας το Rhodos Star, που μας κληροδότησε τις συγκλονιστικές περιγραφές από τη σφαγή στην προκυμαία της Μύρνης το Σεπτέμβριο του 1922 και την άδοξη αποχώρηση του ελληνικού στρατού και των Ελλήνων κατοίκων από την Ανατολική Θράκη. Άλλος ένας γνωστός ανταποκριτής που είχε και διπλωματικό ρόλο στα τεκτενόμενα ήταν ο μικρασιάτης Κώστας Μισαηλίδης. Οι ανταποκρίσεις του Μισαηλίδη ξεκινούν από το Μάιο του 19 και ολοκληρώνονται το Σεπτέμβριο του 22. Πρόσφατα είχαμε την τύχη να έχουμε στα χέρια μας το σύνολο των κειμένων του. Ένας άλλος δημοσιογράφος που έστειλε πολύ σημαντικές ανταποκρίσεις, κυρίως από την περιοχή της Βυθινίας, ήταν ο Κωνσταντίνος Φαλτάιτς. Αυτή τη στιγμή, στο χάρτη που αναρτούμε, βλέπετε τη Βυθινία. Η Βυθινία είναι η περιοχή της Μικράς Ασίας που βρίσκεται ακριβώς απέναντι από την Κωνσταντινούπολη. Είναι μια περιοχή που έγιναν πολύ σημαντικά ιστορικά γεγονότα, τα οποία τα καταγράφει με μεγάλη ακρίβεια ο Κωνσταντίνος Φαλτάιτς όταν θα βρεθεί εκεί ως πολεμικός ανταποκριτής της Αθηναϊκής Εφημερίδας Εμπρός. Σύντομα θα έχουμε στα χέρια μας το σύνολο των άρθρων του αλλά και των ημερολογίων του. Οι ανταποκρίσεις του Κωνσταντίνου Φαλτάιτς είναι εξαιρετικά σημαντικές γιατί αφορούν την περιοχή που άρχισε η μεγάλη εθνική εκαθάριση κατά των ελληνικών πληθυσμών από τις Κεμαλικές συμμορίες. Η εγκυρότητά τους έχει διακριβωθεί μέσω των υπαρχουσών παράλληλων μαρτυριών που έχουν διασωθεί. Στη φωτογραφία αυτή που βλέπετε είναι ο ίδιος ο Κωνσταντίνος Φαλτάιτς υπέβοντας κάπου στο μικρασιατικό μέτωπο. Ας δούμε όμως σε ποια ιστορική στιγμή αναφερόμαστε. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία που βρέθηκε υπό νεοτουρκική διοίκηση από το 1908 είχε ιτηθεί στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι νικητές είχαν αποφασίσει πλέον την οριστική διάλυση του μεγάλου ασθενούς και την αντικατάστασή του από έθνη κράτη. Κατά τις συνομιλίες ειρήνης των Παρισίων, η Ελλάδα είχε καταφέρει να διεκδικήσει και να κερδίσει το 6% περίπου των Οθωμανικών εδαφών. Βεβαίως, ο συνολικός ελληνικός πληθυσμός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας πριν το 1914 ανερχόταν στο 20% του συνόλου. Ο αστάθμητος παράγοντας από εκεί και πέρα στις εξελίξεις ήταν το τουρκικό εθνικιστικό κίνημα που είχε διαχειριστεί την εξουσία από το 1908 και από τότε είχε μια ολοκληρωμένη αντίληψη για την εσωτερική και εξωτερική πολιτική. Την είχε προαποφασίσει και την είχε υλοποιήσει. Είχε αποφασίσει και είχε υλοποιήσει τις εθνικές εκαθαρίσεις κατά των χριστιανικών κοινοτήτων. Αυτές που με βάση τη διεθνή νομολογία τις αποκαλούμε με τον νομικό όρο γενοκτονία. Εκφραστής αυτής της αντίδρασης στη φάση αυτή μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο υπήρξε ο Μουσταφά Κεμάλ, ο οποίος ήταν και αυτός μέλος του νεοτουρκικού κομιτάτου, αυτής της εθνικιστικής, ρατσιστικής, μιλιταριστικής οργάνωσης, ο οποίος όμως αυτονομήθηκε από την κεντρική Οθωμανική κυβέρνηση και προσπάθησε να συγκροτήσει τον δικό του εθνικιστικό στρατό στην Άγκυρα. Αρχική του πρόθεση υπήρξε η αποτροπή των προσπαθειών για πολιτική χειραφέτηση των μειονοτήτων της αυτοκρατορίας. Ο Τανέρ Αξάμ, ένας κορυφαίος Τούρκος ιστορικός, υποστηρίζει ότι ο λεγόμενος απελευθερωτικός πόλεμος των Τούρκων, του Μουσταφά Κεμάλ Πασά δηλαδή, γράφει, δεν δόθηκε κατά των εισβολέων, αλλά κατά των μειονοτήτων. Ένας άλλος πολύ σημαντικός Τούρκος ιστορικός, ο Ατίλας του Ιγκάν, γράφει «Τα σωματεία άμυνας δικαίου, Μουνταφάι Χουκούτ, που υπήρξαν η ατμομηχανή του λεγόμενου εθνικού αγώνα, των Τούρκων εννοείται, ιδρύθηκαν καθαρά κατά της απειλής των Ρωμιών και των Αρμενίων. Στα πρώτα αυτά σωματεία που ιδρύθηκαν μετά την ανακοχή του Μούδρου, τον Οκτώβριο του 1918, τα 3 ήταν κατά των Αρμενίων και τα 2 ήταν κατά των Ρωμιών. Εξάλλου, ο Μουσταφά Κεμάλ τον Ιούλιο του 1919, όταν έστειλε την παραίτησή του από τη θέση του αξιωματικού στο Σουλτάνο, τόνιζε ανοιχτά τα εξής. Η στρατιωτική μου ιδιότητα άρχισε να γίνεται εμπόδιο στον εθνικό αγώνα που ξεκινήσαμε για να σώσουμε την ιερή πατρίδα και το έθνος από τη διάσπαση και να μην θυσιάσουμε την πατρίδα στις επιδιώξεις των Ελλήνων και των Αρμενίων. Για να εδραιώσει την επιρροή του, ο Μουσταφά Κεμάλ στηρίχτηκε σε σύνολο ληστρικών ομάδων και προσώπων
που ανήκαν στο χώρο του κοινού ποινικού εγκλήματος. Ο Μεχμέτ Ακιόλ, άλλος ένας πολύ σημαντικός Τούρκος επιστήμονας, γράφει: «Το πρώτο άτομο που συνάντησε ο Μουσταφά Κεμάλ όταν έφτασε στη Σαμψούντα από την Κωνσταντινούπολη στις 19 Μαΐου του 1919, με την υποστήριξη των Άγγλων, ήταν ο Τοπάλος Μαν. Στις εθελοντικές ομάδες που είχαν συγκροτηθεί υπό τον Τοπάλος Μαν, είχε ανατεθεί το καθήκον εθνοκάθαρσης των Ρωμιών του Πόντου. Εξάλλου, η κεντρική στρατιά που ιδρύθηκε το 1920 στην Αμάσια είχε σαν σκοπό την εθνοκάθαρση κατά των Ρωμιών του Πόντου και των Αρμενίων. Η διοίκηση της στρατιάς αυτής είχε ανατεθεί στον γενιοφόρο Νουρεντίν Πασά, που είχε τη φήμη του χασάπι των λαών. Αυτός ο τρόπος συγκρότησης του κεμαλικού στρατεύματος και οι επιδιώξεις του Μουσταφά Κεμάλ για ολοκληρωμένη εθνική εκαθάριση των χριστιανικών πληθυσμών επέτρεψε την άσκηση βίας κατά των ελληνικών και αρμενικών περιοχών στα εδάφη της Μικράς Ασίας, που δεν είχαν περιέλθει υπό συμμαχικό έλεγχο, εννοείται μετά την ήττα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Σε αναφορά που έγραψε το 1921 ο Τζεμάλ Μουσκέτ, νομικός σύμβουλος του Σουλτάνου, πριν την τελική επικράτηση του Κεμάλ Ατατούρκ, αναφέρονται τα εξής. Η κυβέρνηση της Άγκυρας αποφάσισε ότι αρχικά οι Έλληνες των περιοχών Αντά, Παζάρ και Κάλτρα, δηλαδή στη Βυθινία, θα εξολοθρευτούν. Και ανέθεσε ο Κεμάλ Πασά στο Γιαβούρ Αλί να κάψει ολοκληρωτικά το ελληνικό χωριό που βρίσκεται κοντά στο Γκέιβε και να σκοτώσει όλους τους κατοίκους του. Η τραγωδία διήρκησε 2 ημέρες. Το χωριό με τα 12 εργοστάσια και τα ωραία κτίρια έγινε σκουπιδότοπος. Το 90% των κατοίκων είτε σφαγιάστηκε είτε κάηκε. Οι λίγοι που κατάφεραν να δραπετεύσουν για να σωθούν έφυγαν στα βουνά. Για να διατηρήσει τους τσέτες του, ο Μουσταφά Κεμάλ αναγκάστηκε να βρει κάποια άλλη περιοχή που θα έκαναν επίθεση. Γι' αυτό το σκοπό πήγε στην περιοχή του Πόντου. Οι σφαγές, οι λαιλασίες και η γενική εξολόθρευση των κατοίκων της περιοχής αυτής κράτησαν από το Φεβρουάριο μέχρι τον Αύγουστο. Οι εκτοπίσεις και οι δολοφονίες διαπράχθηκαν με την ημιεπίσημη συμμετοχή του στρατού και του διοικητικού προσωπικού. Είναι πολύ σημαντική αυτή η μαρτυρία, γιατί είναι μαρτυρία που προέρχεται από την ίδια την Οθωμανική κυβέρνηση της Κωνσταντινούπολεως. Η εμφάνιση του εθνικιστικού και μαλλικού κινήματος αρχικά δεν φόβησε ούτε τους συμμάχους, ούτε τον Ελευθέριο Βενιζέλο, που τότε ήταν πρωθυπουργός της Ελλάδας. Ληστή είχε αποκαλέσει τον ηγέτη του, ο Μπάλφουρ, ενώ ο Βενιζέλος δήλωνε το Μάρτιο του 1920 ότι οι Έλληνες, διαθέτοντας 12 εμπειροπόλεμες μεραρχίες, δεν είχαν να φοβηθούν τίποτα από 60 ή 70.000 ένοπλους αντάρτες του Μουσταφά Κεμάλ Πασά. Τις παραμονές της υπογραφής της Συνθήκης των Σευρών, τον Αύγουστο του 1920, τα ελληνικά στρατεύματα σημείωναν εντυπωσιακές νίκες εις βάρος του Κεμάλ. Ακόμα και ο Ουίνστον Τσόρτσιλ, που ανήκε στην ομάδα των Βρετανών απικιακών που αντιτάσσονταν στην πολιτική του Λόιντ Τζόρτζ και ήταν υπέρ της ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αναφέρει: «Οι στρατηγοί των συμμάχων έτριβαν τα μάτια τους για τις αξιοσημείωτες και απροσδόκητες αυτές εκδηλώσεις ελληνικής ισχύως». Εξάλλου, το Μάρτιο του 1920 είχε ξεσπάσει ένας σκληρός εμφύλιος πόλεμος μεταξύ των Οθωμανών Παλαιότουρκων, όπως ονομάζονται, και των εθνικιστών Νεότουρκων του Μουσταφά Κεμάλ Πασά. Ένας εμφύλιος πόλεμος που θα κρατήσει περίπου 6 μήνες. Θα είναι στην πραγματικότητα ένας θρησκευτικός πόλεμος μεταξύ των μουσουλμάνων πιστών στο Σουλτάνο και στο Χαλιφάτο και απ' την άλλη στους κοσμικούς εθνικιστές, αντικληρικαλιστές, που είχαν συμμαχήσει με τις παραβατικές συμμορίες. Ο Κεμάλ θα καταφέρει να επικρατήσει ασκώντας εξαιρετική βία κατά των αντιπάλων του. Τα λεγόμενα δικαστήρια ανεξαρτησίας της Αμάσιας, που δημιούργησε για να δώσει νομική επίφαση στα εγκλήματα που διέπρατε, τα ίδρυσε καταρχάς κατά των Οθωμανών αντιπάλων του. Ο Κεμάλ, παρότι άθεος και εθνικιστής, ενδύθηκε το μανδύα του πιστού μουσουλμάνου για να εξαπατήσει και να πάρει με το μέρος του τις αμαθείς μάζες της Ανατολίας. Ανακηρύχθηκε γκαζί, δηλαδή ιερός πολεμιστής του Κορανίου. Στην εναρκτήρια συνεδρίαση της Μεγάλης Εθνοσυνέλευσης τον Απρίλιο του 1920, επέβαλε στους βουλευτές να προσευχηθούν σε τζαμί. Με καταιγισμό προσευχών και ιεροτελιστιών, προσπάθησε να πείσει ότι τα κίνητρά του είναι θρησκευτικά. Η περιοχή της Βυθινίας, που το μεσαίωνα οι Σελτζούκοι αποκαλούσαν Βιλαγέτ ή Ιουνανή, δηλαδή Ελλάδα, χαρακτηριζόταν στις αρχές του 20ου αιώνα από πολυεθνικότητα.
Οι Ρωμιοί, Ελληνόφωνοι, Τουρκόφωνοι και κάποιοι Σλαβόφωνοι, οι Αρμένοι, Αρμενόφωνοι και Τουρκόφωνοι, Εβραίοι, Λεβαντίνοι, Μουσουλμάνοι, Τουρκόφωνοι, Αλβανόφωνοι, Σλαβόφωνοι, Κυρκασιόφωνοι, Απχαζόφωνοι, συναπάρτιζαν το πολύχρωμο εθνολογικό μοσαϊκό της περιοχής. Τα πρώτα σημάδια ότι έφτανε στο τέλος της η κατά τα άλλα ειρηνική ζωή θα εμφανιστούν όταν θα εγκατασταθούν στην περιοχή οι Μποσνάκηδες, δηλαδή Σλαβόφωνοι μουσουλμάνοι πρόσφυγες από τις περιοχές της Βοσνίας και της Ερζεγοβίνης. Οι επίλυτες αυτοί θα επανδρώσουν σε μεγάλο βαθμό τις σκληρές εθνικιστικές οργανώσεις που θα συγκροτήσουν στην αρχή οι Νεότουρκοι και οι Κεμαλικοί αργότερα. Η πρώτη περίοδος των σκληρών διωγμών θα είναι η πρώτη περίοδος του Παγκοσμίου Πολέμου, 1914-1918, και βεβαίως είναι διωγμοί κατά των χριστιανικών κοινοτήτων. Αυτοί οι διωγμοί θα λάβουν τέλος με την ήττα της Νεοτουρκικής Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όμως θα ακολουθήσει η δεύτερη φάση των διώξεων, που θα συνδυαστεί με τη συγκρότηση του κεμαλικού εθνικιστικού μετώπου. Στην περιοχή της Βυθινίας πραγματοποιήθηκαν οι πρώτες μαζικές διώξεις ελληνικών πληθυσμών από τους Κεμαλικούς. Αυτό συνέβη γιατί τα στρατεύματα του Μουσταφά Κεμάλ απαρτίζονταν από άτακτους ακροδεξιούς, που οι περισσότεροι προϋπήρξαν μέλη της τρομοκρατικής οργάνωσης των Νεότουρκων τα Σκυλάτι Μαχσουσά και σύμφωνα με τον Τούρκο ιστορικό Τανέρ Αξάμ, αρκετοί από αυτούς βαρύνονταν με τα εγκλήματα γενοκτονίας της πρώτης περίοδου και διώκονταν από τις επίσημες Οθωμανικές αρχές της Κωνσταντινούπολης. Βασικό κίνητρο για τις διώξεις υπήρξε και η προσπάθεια έβρεσης πόρων για τη διατήρηση του κεμαλικού κινήματος. Οι επιτάξεις και η φορολόγηση ακόμα και των φτωχών αγροτών υπήρξαν μέρος της οικονομικής τακτικής. Οι χριστιανικοί πληθυσμοί όμως βρέθηκαν κυριολεκτικά στο έλεος των συμμοριών. Σύμφωνα με τις καταγγελίες της Οθωμανικής κυβέρνησης, ο Μουσταφά Κεμάλ είχε προσανατολίσει τις άτακτες ομάδες που συντάχθηκαν μαζί του στη λαιλασία και την καταστροφή των χριστιανικών πόλεων, κομμοπόλεων και χωριών που βρίσκονταν εντός της εμβέλειας δράσης τους. Οι σφαγές που πραγματοποίησαν οι Κεμαλικοί κατά των ελληνικών, αλλά και Κυρκασιανών, δηλαδή Καυκάσιοι μουσουλμάνοι, αλλά όχι όμως Τούρκοι, και άλλων πληθυσμών στην περιοχή, δημιούργησαν έντονες αντιθέσεις, οδήγησαν τους επιζώντες στα βουνά και στη συγκρότηση αντάρτικων ομάδων στην περιοχή της Νικομίδειας. Παράλληλα, οι άτακτες κεμαλικές ομάδες παραβίαζαν τα όρια που είχαν τεθεί γύρω από τα στενά και εισέβαλαν στην αγγλική ζώνη κατοχής, δημιουργώντας μια κατάσταση έντασης και ανασφάλειας. Αυτό οδήγησε τις Βρετανικές αρχές κατοχής στο να ζητηθεί η ελληνική στρατιωτική παρέμβαση στην περιοχή. Ο ελληνικός στρατός έφτασε στην περιοχή ένα χρόνο μετά τις σφαγές, 7 με 11 Ιουνίου του 1921. Μετά, όπως είπαμε, από αίτημα των συμμαχικών αρχών, που αδυνατούσαν να αντιμετωπίσουν τις κεμαλικές επιθέσεις στη ζώνη ευθύνης τους. Τα γεγονότα που ακολούθησαν σχετίζονται κυρίως με τη διεθνή χρησιμοποίηση από συγκεκριμένους πολιτικούς κύκλους των αντεκδικήσεων που έκαναν αρμενικές, ελληνικές, κυρκασιανές και απχάζικες ένοπλες ομάδες κατά του άμαχου τουρκικού πληθυσμού που είχε συνταχθεί με τους Κεμαλικούς και των αγριοτήτων που όντως διαπράχθησαν. Οι βιοπραγίες αυτές θα συμβούν σε μια δύσκολη για τους Έλληνες ιστορική στιγμή. Ο Κεμάλ είχε επικρατήσει κατά των Οθωμανών αντιπάλων του και είχε αναδειχθεί σε ισχυρή δύναμη, ενώ στην Ελλάδα οι εκλογές του Νοεμβρίου του 1920 είχαν φέρει στην εξουσία τους παλιούς φιλογερμανούς του Μοναρχικού Λαϊκού Κόμματος, οι οποίοι είχαν πολιτευτεί με αντιπολεμικά συνθήματα συνεργαζόμενοι με τον νεαρό Σέκε. Στη συνέχεια, οι μοναρχικοί υπονόμευσαν το συμμαχικό μέτωπο και κατά συνέπεια τη θέση της Ελλάδας αυτό, παλινορθώνοντας τη μοναρχία και τον βασιλιά Κωνσταντίνο, παρόλες τις έντονες αντιδράσεις και προειδοποιήσεις των Γάλλων και των Βρετανών. Ως αντίδραση σε αυτές τις εξελίξεις, οι έως τότε σύμμαχοι άρχισαν να προσεγγίζουν τον Μουσταφά Κεμάλ. Ειδικά οι Γάλλοι και οι Ιταλοί είχαν πλέον εμφανίσει ανοιχτή αντιελληνική και φιλοκεμαλική στάση. Οι Βρετανοί είχαν προβεί σε κήρυξη ουδετερότητας. Στη συνέχεια, η νέα μοναρχική κυβέρνηση αποφασίζει να ακολουθήσει επιθετική πολιτική και ετοιμάζει την εκστρατεία με στόχο την κατάληψη της Άγκυρας. Στο πλαίσιο αυτό φτάνει τον Απρίλιο του 1921 ο Κωνσταντίνος Φαλτάιτς στη Βυθινία ως πολεμικός ανταποκριτής της εφημερίδας Εμπρός. Την ίδια εποχή υπάρχουν και άλλοι πολεμικοί ανταποκριτές στο μέτωπο, στο συγκεκριμένο μέτωπο, όπως ο Αθανασιάδης από την εφημερίδα Πολιτεία, ο Βουτιερίδης από το Εμπρός, ο Σβολόπουλος από το Σκρίπ, ο Μεταξάς από την Καθημερινή, ο Κτεναβέας από τα Χρονικά, ο Καρατζάς κλπ. Ο Κωνσταντίνος Φαλτάιτς είχε γεννηθεί στη Σμύρνη το 1891 και είχε μεγαλώσει στη Σκύρο.
Σπούδασε νομική και φιλολογία στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας και αναγορεύτηκε διδάκτορας της νομικής. Με τη δημοσιογραφία ασχολήθηκε από το 1910 σε ηλικία 19 ετών έως και το τέλος της ζωής του το 1944. Την περίοδο των Βαλκανικών πολέμων εργάζεται για την εφημερίδα Ακρόπολης του Βλάση Γαβριελίδη και στέλνει περιγραφές του πολεμικού ναυτικού. Από τον Απρίλιο του 1921, ο Κώστας Φαλτάιτς μεταβαίνει στο Μικρασιατικό μέτωπο ως πολεμικός ανταποκριτής της εφημερίδας Εμπρός. Ακολουθεί και καταγράφει τις μάχες του ελληνικού στρατού σε Αυγίν, Νικομίδια, Προύσα, Ουσάκ, Αντά-Παζάρ, Εσκή-Σεχήρ, Καράμουσάλ, Κιουτάχια και αλλού. Τον Αύγουστο της ίδιας χρονιάς, παρακολουθώντας τη μάχη του Σαγκάριου, τραυματίζεται κατά τη διάρκεια αεροπορικής επιδρομής. Αυτό συνέβη τα ξημερώματα της 15ης Αυγούστου, όταν ο Φαλτάιτς μαζί με τον συνάδελφό του, Στράτο Κτεναβέα, βρίσκονταν στην έδρα του σώματος στρατού κοντά στο Ιγκλάρ Κατρατζή. Μια από τις βόμβες εξεράγει κοντά στους δύο δημοσιογράφους και σε οπλίτες. Σκοτώθηκε ο υπασπιστής του αρχηγού του πυροβολικού και δύο στρατιώτες. Τραυματίστηκαν ο Φαλτάιτς, ο Κτεναβέας, κάποιοι εκ των αξιωματικών και 20 ακόμα στρατιώτες. Η τελευταία του ανταπόκριση από τη Μικρασιατική εκστρατεία ήταν τον Νοέμβριο του 1921 από το Κιοπρού Χισάρ. Στις επιστολές του απέφυγε να αναφερθεί εκτενώς στον τραυματισμό του. Το Εμπρός, για να επενέσει τη σεμνότητά του, δημοσίευσε σχόλιο του Παύλου Καλαποθάκη, θα το δούμε στη συνέχεια όταν θα προβάλλουμε τις φωτογραφίες. Ο συντάκτης έγραφε για την ζηλευτή σεμνότητα και μετριοφροσύνη του Φαλτάιτς, που στις ανταποκρίσεις του διαλαλούσε τις θυσίες των ηρωικών προμάχων της πατρίδας, αλλά, όπως λέει ο Καλαποθάκης, ετήρησεν απόλυτον σιγήν και αφήκε εκ τυχαίων όλος αφηγήσεων των εις Αθήνας αφιχθέντων ηρωικών τραυματιών, να πληροφορηθόμεν ότι καταλέγεται και ούτως μεταξύ των ενδόξως των εν μικρασία τραυματισθέντων. Και κατέληγε ο Καλαποθάκης, ο τραυματισμός του είναι εις επιπλέον τίτλος τιμής. Ο τιμητικότερος βεβαίως όλων, δια των πατριωτικότατων δημοσιογράφων. Τελικά ο Φαλτάιτς επέστρεψε στην Αθήνα τον Νοέμβριο της ίδιας χρονιάς, στέλνοντας την τελευταία του ανταπόκριση από το Κιοπρού Χισάρ. Αμέσως μετά την επιστροφή του από το μέτωπο, τον Νοέμβριο του 1921, γράφει και δημοσιεύει τις εντυπώσεις του υπό τον τίτλο «Αυτοί είναι οι Τούρκοι. Αφηγήματα των σφαγών της Νικομίδιας». Το βιβλίο αυτό μεταφράστηκε από το Υπουργείο Εξωτερικών στα γαλλικά την επόμενη χρονιά, το 1922, και αξιοποιήθηκε από την ελληνική κυβέρνηση για την προώθηση των ελληνικών θέσεων στους διεθνείς οργανισμούς. Στις ανταποκρίσεις του από το μέτωπο περιγράφει γλαφυρά την κατάσταση που συνάντησε. Ας δούμε τώρα κάποιες χαρακτηριστικές ανταποκρίσεις του Κωνσταντίνου Φαλτάιτς από τον τύπο εκείνης της εποχής, από το Εμπρός. Εδώ βλέπετε τον μπριστόφυλλο της εφημερίδας Εμπρός, όπου υπάρχει μια ανταπόκριση του Κωνσταντίνου Φαλτάιτς, η ζωή από τους τάφους, που περιγράφει πραγματικά τη μεγάλη σφαγή που έγινε στις ελληνικές κοινότητες της Βυθινίας από τους Κεμαλικούς, όπως τα παρουσιάσαμε στην ιστορική μας αφήγηση. Το συγκεκριμένο άρθρο θα δούμε κάποιες λεπτομέρειες αυτού. Βλέπετε εδώ η ζωή από τους τάφους, Ελλάς αγαπημένη φτάσε, το τραγούδι των βάρδων πολεμιστών, ο θρήνος και η εκδίκηση. Το «Η Ελλάς αγαπημένη φτάσε» ήταν ο στίχος από ένα τραγούδι των διασωθέντων στα βουνά που είχαν συγκροτήσει και αντάρτικες ομάδες και ουσιαστικά αφού αφηγούνταν την δραματική τους ιστορία, είχαν την κραυγή «Ελλάδα αγαπημένη φτάσε», πιστεύοντας ότι ο ελληνικός στρατός που θα έρθει στην περιοχή της Νικομίδιας θα τους διασώσει. Ένα από τους θρήνους εκείνους, στα τουρκικά, ήταν ένα μεγάλο μέρος των Ελλήνων της περιοχής της Βυθινίας, ήταν τουρκόφωνοι, αλλά μεταγραμμένο στην ελληνική είναι αυτό. Το Κράν είναι τα βουνά εκεί της περιοχής, πάνω στα βουνά του Κράν ετυλίχθηκα και κοιμήθηκα. Έκλαψε το μωρό μου και το πέταξα στο δάσος. Κι ύστερα από 10 μέρες πήγα και είδα το πεθαμένο μου παιδί. Οι μύκες και τα σκουλίκια του είχαν κυκλώσει. Και γύρω οι Τούρκοι αντάρτες κάθονταν και λάδρωναν τα όπλα τους. Φανταστείτε το αυτό τραγουδημένο ως θρήνος φυσικά, που περιγράφει ακριβώς αυτό που έζησαν οι άνθρωποι. Γιατί αυτά που έζησαν μέσα από τις ανταποκρίσεις τους είναι πραγματικά φρικιαστικά. Και αυτό το έχουμε διαπιστώσει και από μαρτυρίες διασωθέντων από εκείνη την περιοχή.
Αυτός είναι ένας τραγουδιστής που τον συναντά ο Κωνσταντίνος Φαλτάιτς, ο Βαλτάρης όπως λέγεται, από το ελληνικό χωριό Φούλατζικ, το οποίο καταστράφηκε εξ ολοκλήρου, ένα μεγάλο μέρος των κατοίκων εξοντώθηκαν και όσοι διασώθηκαν κατέφυγαν στην συμμαχική ζώνη και αργότερα τους περιέθαλψε ο ελληνικός στρατός. Είναι ο τραγουδιστής κιόλας του προηγούμενου τραγουδιού που διάβασα την μεταγραφή του στην Δημοτική. Από το βιβλίο του «Αυτοί είναι οι Τούρκοι» έχει πολύ σημαντικές περιγραφές και η συγκλονιστικότερη είναι αυτή το χωριό το Ορτάκιο. Το Ορτάκιο ήταν μια κομμόπολη ελληνική, η οποία ουσιαστικά εξαφανίστηκε, εξοντώθηκε κυριολεκτικά από το χάρτη, από τις κεμαλικές συμμορίες. Από το Ορτάκιο προερχόταν και ο Μητροπολίτης Κοζάνης, ο Ιωακήμ, ο οποίος την περίοδο της κατοχής ήταν αντιπρόεδρος στην ΠΕΑ, εντάχθηκε στο ΕΑΜ, ήταν ένας πολύ δημοκρατικός και φιλελεύθερος πληθυσμός, ο πληθυσμός που ήρθε από εκεί. Εκεί που έγινε μεγάλη πραγματικά σφαγή είναι η Νίκαια, το σημερινό Ιζνίκ των Τούρκων και χάρη στον Φαλτάιτς έχουμε την περιγραφή των οικογενειών που εσφάγησαν από τις κεμαλικές συμμορίες, οι οποίες καταγράφονται αναλυτικά. Και πρέπει να πούμε ότι δυστυχώς, ενώ έχουμε ένα μεγάλο ελληνικό ολοκαύτωμα, κανείς μετά τη Μικρασιατική καταστροφή δεν είχε την πρόνοια ή το ενδιαφέρον να καταγράψει το σύνολο των θυμάτων. Οπότε, ό,τι σποραδικές έχουμε καταγραφές, μπορούμε να πούμε ότι είναι πολύτιμες για το σημερινό ιστορικό. Η Νίκαια πραγματικά πλήρωσε πολύ βαριά εκείνη τη δεύτερη, θα λέγαμε, φάση της γενοκτονίας, δηλαδή την περίοδο της σκληρής και μαλικής εθνικής εκαθάρισης. Εδώ βλέπετε ένα πραγματικά ιστορικό ναό του 7ου μετά Χριστό αιώνα της Νίκαιας, ο ναός της Κοίμησης της Θεοτόκου, ο οποίος θα καταστραφεί ολοκληρωτικά το 1922. Σήμερα σώζονται μόνο κάποια ελάχιστα ερείπια του ναού αυτού. Είναι ένας ιστορικός ναός που διαδραματίστηκαν ιστορικά γεγονότα στη διάρκεια των αιώνων. Ένας άλλος τίτλος είναι αυτός που βλέπετε, είναι ανταπόκριση πάλι του Κωνσταντίνου Φαλτάιτς, που περιγράφει μέσα από μαρτυρίες διασωθέντων τα συγκεκριμένα γεγονότα. Λοιπόν, νομίζω ότι σύντομα αυτά θα τα έχουμε σε ένα συγκροτημένο τόμο, τον οποίο επιμελείται η εγγονή του Κωνσταντίνου Φαλτάιτς, η Άννα η Φαλτάιτς, όπου περιλαμβάνονται όλες οι ανταποκρίσεις από το μέτωπο, καθώς και το προσωπικό του ημερολόγιο που πραγματικά έχει συγκλονιστικές στιγμές, όχι μόνο για αυτά που είδε εκεί, αλλά και για την αβελτηρία που συνάντησε στην Ελλάδα και την αδιαφορία των εδώ ηθινόντων, ακόμα και την περιοχή της μεγάλης σφαγής της Σμύρνης. Πραγματικά έχει συγκλονιστικές περιγραφές και έχει μια ιδιαίτερη εγκυρότητα, γιατί ο Φαλτάιτς δεν προερχόταν από τον πολιτικό χώρο των αντιπάλων της τότε κυβέρνησης του Λαϊκού Κόμματος, αλλά από τους φίλους. Άρα είναι μια έσωθεν μαρτυρία για το εσωτερικό, για το ενδοεθνικό, θα λέγαμε, έγκλημα και την αδιαφορία που πραγματοποιήθηκε εκείνη την εποχή. Εδώ είναι η πλήρης ανταπόκριση για το πώς εσφάγησαν από όλα τα ελληνικά χωριά, Ορτάκιο, η Λεύκη, Φούλατζικ και το Μιχαλίτσι κλπ. Αυτές οι ανταποκρίσεις του Κωνσταντίνου Φαλτάιτς έρχονται να επιβεβαιωθούν από μια πολύ σημαντική δουλειά που πρόσφατα εκδόθηκε, πρόσφατα βρέθηκαν τα απομνημονεύματα του Μιχαήλ Αγγέλου από τα Κιουπλιά της Βυθινίας και δημοσιεύτηκαν και πραγματικά διασταυρώθηκαν οι πληροφορίες και αποδείχθηκαν ότι πραγματικά η φρίκη και η ένταση της εθνικής εκαθάρισης ήταν πάρα πολύ μεγάλη και είναι πολύ ακριβείς οι περιγραφές του Κωνσταντίνου Φαλτάιτς. Έτσι, ένα παράδειγμα της έντασης των συγκρούσεων εκείνη την εποχή είναι η εκκλησία των Κιουπλίων. Τα Κιουπλιά ήταν μια μεγάλη, κυρίως ελληνική κομμόπολη της Βυθινίας, στην περιοχή της Νίκαιας. Εδώ βλέπετε την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου και το 1922 βεβαίως αυτή έχει καταστραφεί, όπως η εκκλησία αυτή. Θα τη βλέπετε κατεστραμμένη, μόνο το πίσω μέρος της εκκλησίας έχει διασωθεί, όπως έχει καταστραφεί και το Μητροπολιτικό Μέγαρο που είναι πιο πάνω. Δηλαδή, από τέτοιες εικόνες καταλαβαίνουμε τη βιαιότητα και την ακρότητα της Μικρασιατικής σύγκρουσης. Πάλι από μια ανταπόκριση του Κωνσταντίνου Φαλτάιτς στο εμπρός, όπου έχει μια φωτογραφία πολύ σπάνια των επιζώντων από το ελληνικό χωριό Φούλατζικ, που ήδη έχουν υποστεί τη φοβερή σφαγή. Όσοι διασώθηκαν βρίσκονται πλέον στο χώρο που προστατεύει ο ελληνικός στρατός και παρουσιάζει έτσι μια συνάντησή τους και ένα γλέντι τους καλεσμένοι από τα ελληνικά στρατεύματα.
Και εδώ έχουμε μια πολύ σπάνια φωτογραφία που πρώτη φορά δημοσιεύεται. Ανήκει στο αρχείο του Ιδρύματος Μάνου Φαλτάιτς στη Σκύρο, όπου είναι ο Κωνσταντίνος Φαλτάιτς στην Οικομίδεια μαζί με διάφορους φίλους του στις 30 Πέμπτου του 1921. Και υποθέτω ότι πλάι του, αυτός με το φέση, είναι ο Τούρκος δήμαρχος, γιατί αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι οι ελληνικές αρχές ουσιαστικά αξιοποίησαν τις τοπικές τουρκικές αρχές, δεν τις καθαίρεσαν και τις ανέθεσαν να διοικούν αυτοδιοικητικά, θα λέγαμε, τον τόπο τους. Αυτό είναι το οπισθόφυλλο αυτής της συγκεκριμένης καρποστάλ που λέει που έχει βγει αυτή η φωτογραφία. Όταν λοιπόν τραυματίστηκε, όπως σας ανέφερα, ο Κωνσταντίνος Φαλτάιτς τον Αύγουστο του 1921, ο Παύλος Καλαποθάκης του κάνει ένα αφιέρωμα στην εφημερίδα Εμπρός και αυτός είναι ο τίτλος του συγκεκριμένου αφιερώματος, όπου περιγράφει πώς ετραυματίστηκε ο απεσταλμένος μας κύριος Φαλτάιτς. Όταν επέστρεψε λοιπόν στην Αθήνα, το Νοέμβριο του 1921, εξέδωσε αυτό το βιβλίο που βλέπετε. Αυτοί είναι οι Τούρκοι. Είναι πολύ σημαντικές μαρτυρίες. Αξιοποιήθηκε εκείνη την εποχή, βεβαίως, από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η μαρτυρία του δεν είναι αντικειμενική, αυτό που συνέβη. Και βλέπουμε τη μετάφρασή του στην Αυστραλία, με τον τίτλο «The Genocide of the Greeks in Turkey», που μεταφράστηκε και δημοσιεύτηκε πέρσι ως ένα από τα κείμενα μαρτυρίες που έρχονται να τεκμηριώσουν το έγκλημα γενοκτονίας που διέπραξαν οι Νεότουρκοι και οι Κεμαλικοί κατά των Ρωμαίικων πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας.